Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα thumbnail. Λοιπόν, πρώτα εγώ το φτιάχνω, τώρα έχω αρχίσει από το canva.com. Λοιπόν, θα είναι και το πρώτο μου βίντεο με thumbnail. Θα πάτε εδώ πέρα και τα γράφω. Θυμάσαι τώρα. Πάτε εδώ πέρα εσείς στο περισσότερα και θα σου βγάλει αυτό και θα γράψεις εσείς, το έχω αγγλικά, μικρογραφία YouTube που είναι τα thumbnails και θα μπείτε από τα όλα το canva.com. Θα σας βγάλει κάποια, μπορείτε να το προσθέσετε, να φτιάξετε ένα εντελώς δικό σας. Εδώ πέρα ξέρω εγώ από αυτό μπορώ να το αφαιρέσω με το delete, να μείνει αυτό να το επεξεργαστώ, να σβήσω αυτό, να γράψω κάτι άλλο, ό,τι θέλω. Ξέρω εγώ πώς να φτιάξω και ένα thumbnail, τέλος πάντων. Αυτό μετά, αν θέλετε εκεί να το αποθηκεύσετε, σας το αποθηκεύει μόνο του. Και αν μπείτε σε μια καινούργια σελίδα στο canva.com στα έργα, φορτώνει guys, ωραία, και βρούμε, εγώ δεν το έχω δώσει όνομα, αλλά τέλος πάντων να μένει αυτό. Θα το πατήσετε λήψη και θα το κάνετε λήψη από εδώ με αυτό το κουμπί. Αυτά δεν τα αλλάζετε γιατί θέλει το Pro, ούτε αυτό το αλλάζετε. Αυτό ήταν πώς να το κάνετε. Bye. Μην ξεχάσετε όμως να κάνετε like και subscribe.